Χαίρετε! Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα σύστημα θηροτηλεόρασης που εισάγει η εταιρεία Geiger. Πρόκειται για ένα σύστημα 2 καλωδίων, όπου θα είναι στη διάθεσή μας από 1 έως και 4 πλήκτρα, το οποίο σημαίνει ότι αντιστοιχεί από 1 έως 4 διαμερίσματα. Στη συνέχεια της παρουσίασης θα κάνουμε unboxing της συσκευασίας, να δούμε τι περιέχεται μέσα στο κουτί, καθώς και διάφορες δυνατότητες και τεχνικά χαρακτηριστικά του συστήματος. Ξεκινώντας το unboxing της συσκευασίας, μπορούμε να δούμε ότι μέσα το κουτί περιέχει την μπουτονιέρα 2 κλήσεων, μιας και αναφερόμαστε στο kit 2 οικογενειών, το κεντρικό τροφοδοτικό του συστήματος και 2 οθόνες 7 inch Wi-Fi. Επίσης, σημαντικό, περιέχει και τις σύντομες οδηγίες εγκατάστασης, ένα συνοπτικό οδηγό εγκατάστασης χρήσιμο για τον εγκαταστάτη. Πριν προχωρήσουμε στο unboxing κάθε συσκευασίας ξεχωριστά και να δούμε το τι περιέχεται μέσα σε αυτά τα κουτιά, ας μιλήσουμε λίγο για τα τεχνικά χαρακτηριστικά του συστήματος. Πρόκειται για ένα σύστημα 2 καλωδίων, το οποίο μιλάμε για 2 καλώδια χωρίς πολικότητα, ψηφιακό bus, με κεντρική τροφοδοσία και οθόνες 7 inch Wi-Fi. Οι δυνατότητες που μας δίνει το συγκεκριμένο σύστημα είναι ότι οι μπουτονιέρες είναι επεκτάσιμες, μπορεί να πάρει το σύστημα έως 4 εισόδους, έως 4 μπουτονιέρες. Η κάθε κλήση μπορεί να πάρει εκτός από το ένα monitor έως 4 εσωτερικά παράλληλα, είτε είναι οθόνες είτε είναι απλό θηροτηλέφωνο. Σημαντικό ότι η κλήση που θα έχει Wi-Fi monitor, το παράλληλο εσωτερικό θα πρέπει να είναι ή απλή οθόνη χωρίς Wi-Fi ή θηροτηλέφωνο. Ας προχωρήσουμε να δούμε και να γνωρίσουμε τα υλικά εκτός συσκευασίας. Ανοίγοντας την οθόνη την 7 inch Wi-Fi, μπορούμε να τη δούμε εμφανισιακά πως είναι. Μιλάμε για μια οθόνη 7 inch Wi-Fi. Wi-Fi σημαίνει ότι μπορεί να συνδεθεί με το δίκτυο ασύρματα, χωρίς καλώδιο Ethernet. Από ό,τι βλέπουμε έχει οθόνη TFT 7 inch IPS, δηλαδή τι σημαίνει το IPS, είναι In-Plan Switching, σημαίνει ότι έχει μεγάλες γωνίες θέασης, το οποίο πρακτικά μπορούμε να δούμε την εικόνα χωρίς αλλοιώσεις από οποιοδήποτε πλευρά της οθόνης, είτε πλάγια, είτε από πάνω, είτε ακόμα και αν η οθόνη είναι τοποθετημένη λίγο πιο χαμηλά από το προτινόμενο ύψος. Ελληνικό μενού για διάφορες ρυθμίσεις, είτε του εγκαταστάτη είτε και του χρήστη. Η οθόνη μας έχει ελληνικό μενού, έχει τη δυνατότητα καταγραφής βίντεο κατά τη διάρκεια της κλήσης, είτε να το αποθηκεύσει με κάρτα SD ή χωρίς κάρτα SD. Επίσης, μας δίνει τη δυνατότητα ενδοεπικοινωνίας σε άλλα διαμερίσματα και φυσικά, όπως κάθε θηροτηλεόραση, έχουμε τη δυνατότητα να βλέπουμε τον επισκέπτη, να ανοίγουμε την πόρτα και να μπορούμε να ελέγξουμε την είσοδό μας χωρίς να μας κάνουμε κάποια κλήση, πατώντας το μενού της αυτόκλησης ή μέσα από το μενού του monitor για να μπορούμε να παρακολουθούμε οποιαδήποτε στιγμή την είσοδό μας. Στη συνέχεια θα δούμε ότι έχουν μέσα ένα φακελάκι με κλέμες που χρησιμεύουν για τη σύνδεση των καλωδίων στην οθόνη, ούπα και βίδες για τη στήριξη της βάσης και ένα βίσμα καλωδίων το οποίο χρησιμεύει στον εγκαταστάτη για διάφορες λειτουργίες. Να συμπληρώσω λίγο για την οθόνη, ότι η συγκεκριμένη οθόνη έχει τη δυνατότητα τοποθέτησης και οριζόντια αλλά και κάθετα. Μέσα από το μενού του monitor και το μενού του εγκαταστάτη μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτή τη λειτουργία, κυρίως σε περιπτώσεις που ο χώρος μας δεσμεύει και δεν μπορεί να μπει η οθόνη οριζόντια. Στη συνέχεια θα δούμε ότι μέσα το κουτί περιέχει και το manual με αναλυτικές οδηγίες χρήσης του μενού, κυρίως τόσο για τον εγκαταστάτη όσο και για τον χρήστη. Και θα προχωρήσουμε να δούμε και τα άλλα υλικά μας. Στη συνέχεια θα δούμε τη μπουτονιέρα. Στο συγκεκριμένο kit, όπως είπαμε, είναι 2 οικογενειών, άρα έχουμε την μπουτονιέρα με 2 πλήκτρα. Η μπουτονιέρα μας είναι επίτυχης τοποθέτησης.
κατασκευασμένη από αλουμίνιο. Εμπεριέχει και το γυσάκι για μεγαλύτερη αδιαβροχοποίηση. Και όπως θα δείτε, υπάρχει και ένα σφουγγαράκι για να προστατεύει από την τοποθέτηση της μπουτονιέρας διάφορες εισρωές νερού ή σκόνης στην πλακέτα μέσα. Έχει χαρακτηριστικές ενδείξεις για το άνοιγμα πόρτας και όταν η κλίση βρίσκεται σε επικοινωνία και φυσικά το φακό με μεγάλο άνοιγμα με ευρεία γωνία 170 μοίρες. Μέσα στη συσκευασία, όπως και οι προηγούμενες, περιέχει στα αγγλικά τις οδηγίες αναλυτικές του προγραμματισμού της μπουτονιέρας, καθώς επίσης την κλέμμα σύνδεσης των καλωδίων, το ειδικό εργαλείο για τη βίδα Torx για να ανοίξει η μπουτονιέρα μας, ούπα και βίδα για την τοποθέτηση της μπουτονιέρας στον τοίχο, καθώς επίσης και μία φύσα για να κάνουμε τη σύνδεση μιας ξηρής επαφής, κυρίως για τον εγκαταστάτη. Τέλος, η συσκευασία περιέχει και το τροφοδοτικό του συστήματος, το οποίο συνοδεύεται από μία ράγα για την τοποθέτηση στον τοίχο. Αν υπάρχει ήδη ράγα στο χώρο, απλά να ξέρετε ότι σαν διαστάσεις είναι ως 4 και αν καταλαμβάνει 4 θέσεις σε μία ράγα τοποθέτησης. Το ίδιο όπως και τα προηγούμενα υλικά, έχουμε την κλέμμα σύνδεση των καλωδίων, ούπα και βίδες για τη στήριξη της ράγας με το τροφοδοτικό στον τοίχο. Είναι κλασική σύνδεση ενός τροφοδοτικού με την είσοδο για το ρεύμα μας και την έξοδο αντίστοιχα μοιρασμένα, τα δύο καλώδια για την μπουτονιέρα, τα δύο καλώδια για τις οθόνες ή το διακλαδωτή ανάλογα το σύστημα που θα επιλέξουμε. Κλείνοντας να πω ότι μιας και δείξαμε τα υλικά, σημαντικό για να γνωρίζουμε όλοι είναι ότι θα πρέπει να ακολουθούμε πιστά τις οδηγίες του κατασκευαστή και να μην ξεπερνάμε τις δυνατότητες καθώς και τα μέτρα του συστήματος. Σε αυτό το σημείο να πούμε λίγα λόγια για την εφαρμογή η οποία είναι χρήσιμη για την εκτροπή της οθόνης στο κινητό μας. Πρώτα απ' όλα η εφαρμογή ονομάζεται VDP Connect, την οποία θα τη βρούμε στα market των κινητών, είτε Android είτε iOS, φυσικά δωρεάν. Και μέσα από τα manual μπορούμε να σκανάρουμε και το QR code που μας παραπέμπει κατευθείαν στην εφαρμογή. Τι δυνατότητες έχει αυτή η εφαρμογή? Η συγκεκριμένη εφαρμογή ουσιαστικά μας μεταφέρει την κλίση, την εικόνα, την ομιλία και τη διαχείριση της κλειδαριάς όπως θα τη διαχειριζόμασταν από την οθόνη του σπιτιού στο κινητό μας. Υπάρχει η δυνατότητα να γίνεται η εκτροπή αυτή ταυτόχρονα με την κλίση του σπιτιού όταν δεν απαντήσει κάποιος από το monitor του σπιτιού ή αν δεν θέλει καθόλου μπορεί να την έχει απενεργοποιημένη αυτή την εκτροπή. Μπορούν να συνδεθούν έως 5 συσκευές στην ίδια κλίση και να μπορούν να διαχειριστούν ταυτόχρονα την κλίση, την εκτροπή της κλίσης που γίνεται κατά τη διάρκεια εκτροπής. Έχουμε τη δυνατότητα να χρησιμοποιήσουμε την εφαρμογή χωρίς τη διαδικασία δημιουργίας κάποιου λογαριασμού μέσω email. Υπάρχει ελληνικό μενού για να μπορέσουμε να κάνουμε κάποιες ρυθμίσεις ή να διαχειριστούμε το μενού της εφαρμογής. Εκτός από τα ελληνικά υπάρχουν και άλλες γλώσσες φυσικά. Υπάρχει προστασία απορρίτου ώστε να είμαστε καλυμμένοι και σίγουροι για τα προσωπικά μας δεδομένα και φυσικά μέσω της εφαρμογής έχουμε τη δυνατότητα χωρίς να μας κάνουν κλίση οποιαδήποτε στιγμή να ελέγξουμε την είσοδο του σπιτιού μας χωρίς να μας έχουν καλέσει. Φυσικά και κλείνοντας, αν κάποιο σπίτι ή κάποια εγκατάσταση έχει παραπάνω από μία είσοδο, είναι λογικό, όπως μπορούμε να τη διαχειριστούμε από την οθόνη, να δούμε την εικόνα από κάθε είσοδο ξεχωριστά, έτσι μπορούμε να τη δούμε και μέσω της εφαρμογής μας ξεχωριστά την είσοδο ή την μπουτονιέρα όπως λέμε που θέλουμε να παρακολουθήσουμε.